Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, θα πιάσουμε κότες σαλανιάρες. Ενός φίλου μου εδώ λέει σώσε με να πιάσουμε τις κότες. Όταν τις έχουμε ελεύθερες βοσκής αγριεύουνε και δεν μπορούμε να τις πιάσουμε. Οπότε τι θα κάνουμε παιδιά? Μπορούμε να κάνουμε μια παγίδα. Τώρα μπορούμε να κάνουμε και μια κορνίζα. Εντάξει, θα δείτε πώς γίνεται αυτό. Δηλαδή να κάνουμε ένα σκελετό. Τώρα εγώ έχω ένα τομπόραμα εδώ, το οποίο αυτό θα το κάνουμε στρόγγυλο. Πώς θα το κάνουμε στρόγγυλο? Κοιτάξτε, ένα σίδερο οχταράκι εδώ θα το βάλουμε περίπου στη μέση. Το έχω λυγίσει και λίγο για να κάνει τον κύκλο. Δηλαδή τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε ένα στεφάνι. Ένα στεφάνι έτσι όπως είναι τώρα. Θα το πιάσουμε και θα το βάλουμε μέσα. Όπως είναι δηλαδή το ένα εδώ έτσι, μέχρι τη μέση περίπου. Και θα το πιέσουμε για να βάλουμε και το άλλο. Εδώ έτσι. Αυτό ακριβώς. Και έγινε το στεφάνι μας. Με αυτό θα κάνουμε δηλαδή έτσι μια καπάτσα για να πέσει και να πιάσουμε τις κοτούλες. Τώρα τι κάνουμε? Εδώ πάνω εγώ θα βάλω ένα διχτάκι. Μπορούμε να βάλουμε και σίτα, μπορούμε να βάλουμε και ό,τι θέλουμε. Ένα πλεγματάκι δηλαδή, αυτά τα πλαστικά. Τώρα εδώ θα βάλουμε δύο σύρματα για να κάνει έτσι μια κούρμπα. Γαλβανιζέ είναι, αυτό είναι 2,5 χιλιοστά περίπου. Δηλαδή θα το δέσω, το πρώτο θα το δέσω εδώ. Και αυτό θα κάνει την κούρμπα. Εδώ την τανάλια μας και σφίγγουμε. Μία φορά να το περάσουμε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αυτό ακριβώς. Τώρα θα πάμε στην άλλη μεριά ακριβώς εδώ. Και εδώ δηλαδή θα υπολογίσουμε το κέντρο. Δηλαδή τι να κάνει μια κούρμπα στο κέντρο ακριβώς. Μία φορά να το πιάσουμε και το σφίξουμε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα παιδιά. Αυτό δηλαδή μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για έκτακτες καταστάσεις. Δηλαδή θα βάλουμε ένα από εδώ και ένα από εδώ. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε ακόμα ένα, 3 για να κάνει πιο καλά, αλλά δεν πειράζει. Αυτό σούπερ έγινε. Εδώ στο κέντρο μπορούμε να το βάλουμε με ένα σειρματάκι, να το δέσουμε μία από τη μία πλευρά έτσι και μία από την άλλη για να μην φεύγει. Αυτό είναι. Την τανάλια μας. Λοιπόν παιδιά, ήρθε η ώρα για να περάσουμε ένα διχτάκι. Οτιδήποτε διχτάκι. Μεγάλο, μάτι, μικρό, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αρκεί να είναι λίγο δυνατό, έτσι, να μην σχίζεται. Λοιπόν, πιάνουμε τις 4 άκρες εδώ, ξεκινάμε και σιγά σιγά, αν έχετε σαΐτα ψαρέματος, ακόμα πιο καλά. Λίγο προσοχή εδώ, πιάνουμε δηλαδή τις άκρες πρώτα και σιγά σιγά αρχίζουμε και να το ράψουμε έτσι. Τη σαΐτα αυτή που ράβουμε τα ρίχια δεν μπόρεσα να τη βρω. Άμα δεν έχουμε κάποια σειρά, δεν γίνεται να το βρούμε εύκολα. Λοιπόν, έτοιμη η παγίδη μας παιδιά, έτσι, σούπερ. Ξέρετε πώς δουλεύει, έτσι. Ένα ξύλο εδώ, έτσι, να πάνε οι κοτούλες και να τις πιάσουμε τις σαλανιάρες. Για να το δούμε και στην πράξη. Λοιπόν, εδώ είμαστε για το πείραμα. Θα ρίξουμε λίγα σπουράκια εδώ μέσα. Αυτό είναι. Εδώ ένα ξυλάκι, γύρω στα 25-30 εκατοστά, θα το δέσουμε για να το τραβήξουμε όταν θα μπουν μέσα. Μια απλή παγίδα για να πιάσουμε τις σαλανιάρες. Και στερεώνουμε κάπως εδώ έτσι, αυτό εδώ θα το στερεώσουμε σε ένα σημείο, οπότε όταν θα μπουν μέσα οι κότες θα τραβήξουμε το σκηνάκι και θα πιάσουμε τις σαλανιάρες. Τόσο εύκολα. Για να μπει και η άλλα, περιμένουμε λίγο. Έλα μωρέ, δεν βλέπεις.
Έλα μωρέ, έλα. Φύγε από εδώ. Λοιπόν παιδιά, κάτσε Λίζα. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι, έτσι, κάναμε μια παγίδα και ίσως τη χρησιμοποιήσουμε για να φάμε. Ελπίζω να μην έρθει ποτέ αυτή τη στιγμή να πιάσουμε άγρια πουλιά. Και ένα άλλο θέλω να απευθυνθώ για τους κυνηγούς, τους φίλους. Ήμουνα κυνηγός 20 χρόνια. 20 χρόνια ήμουν κυνηγός. Αλλά 20 χρόνια τώρα πλέον έχω σταματήσει να κυνηγάω. Γιατί δεν υπάρχουν θυράματα. Κάτσε φρόνημα. Εντάξει παιδιά, θέλω να σταματήσετε το κυνήγι. Να πάτε για πικνίκ, να γουστάρετε, όπως πάω και εγώ στα βουνά, στις θάλασσες, παντού πάω και γουστάρω. Χωρίς όμως να σκοτώνω. Εντάξει, αυτό θέλω να σας πω, σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.